Δώσ' του κόκκινη μου, ωραία. Πού είναι το φορείο? Πώς σε λένε? Πώς σε λένε? Πώς σε λένε από απέναντι, ακούω. Αυτό θα το τραβήξω. Έλα μωρέ. Άντε ρε Νίκη ρε. Κάτσε κάτω ρε Βόκολε αρχίδα. Πατάρα. Και πάλι μποτσίκι να το πιτσάει. Ωραίο, μπράβο ρε παιδί, μπράβο ρε. Κοίτα πως φεύγουν, μαλάκα, κοίτα πως φεύγουν, κοίτα πως φεύγουν. Πού είναι η άμυνα μωρέ? Φάουλ, Θέλουμε να δώσεις φάουλ. κάτσε.